Είπα πριν από λίγο, σώσον ο Θεός τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Αδελφοί μου, για ποιον το είπα αφού δεν κοινωνήσατε? Για τον εαυτό μου και 3 ακόμα? Γιατί ήρθατε στην Εκκλησία? Δεν υπήρχε λόγος να έρθετε στην Εκκλησία αφού δεν κοινωνήσατε. Χάσατε την ώρα σας. Δεν υπάρχει πιο αμαρτωλός εδώ μέσα από εμένα και εγώ κοινώνησα πριν από σας. Και εσείς μένετε ακοινώνητοι. Αδιαφορείτε για τον Χριστό. Τον αγνοείτε. Τον βάζετε στο περιθώριο. Ναι, είναι Δευτέρα και εχθές φάγαμε. Αλλά γιατί κάνουμε την λειτουργία αν δεν μπορούμε να κοινωνήσουμε αφού εχθές φάγαμε? Θα πεθάνω λέγοντάς σας αυτά τα λόγια. Που είπε ο Χριστός στο μυστικό δίκαιο. Όσοι θέλετε να με θυμόσαστε, αυτό να κάνετε. Κανένα